I'm Chris. I'm Destiny. I'm Stelios. I'm Christina. I'm Christina Maria. We are in 5th grade. Our school is Georgios Kondaris, first primary school in Kozani. We believe that accepting is seeing with your heart. Παιδιά, κοιτάξτε, ένας μάθος στο σχολείο μας. Λες ότι με αποποχείς. Έμαθα ότι είναι στην ηλικία μας. Πάμε να του μιλήσουμε. Θέλω να το κοροϊδέσουμε. Δεν θα καταλάβει τίποτα. Δεν θα καταλάβει τη γλώσσα μας. Τη γλώσσα του σώματος όμως. Μη μας δείρει. Λένε ότι μαυριτέρει και ότι επιτίθεται ελεκτικά. Αλλά μάλλον θα είναι και αυτό δημιούργημα των Μουμουέ. Σιγά μου μας σκοτώσεις κιόλας, ρε παιδιά. Ένα παιδί στην ηλικία μας είναι. Πού λέτε να είναι? Από πού λέτε να είναι? Από τη Μαυρακία. Σταμάτα τις εξυπνάδες. Μην τον αγγίξεις. Γιατί θα ξεβάψει το χρώμα του. Μην κάνεις και εσύ σαν τον ταινίστα που όταν κάποτε ο Ομπάμα ήταν μικρός του είπε ότι δεν έπρεπε να αγγίξει το πρόγραμμα αγώνων που ήταν καθιερωμένο στον πίνακα ανακοινώσεων γιατί υπήρχε περίπτωση το χρώμα του να ξεβάψει. Και εσύ πού το ξέρεις? Διάβασε ένα βιβλίο για τη ζωή του πριν γίνει πρόεδρος της Αμερικής. Κι εγώ έγινε ο πρώτος μαύρος πρόεδρος της Αμερικής. Το ήξερες ότι η μητέρα του ήταν λευκή σαν το γάλα? Σοβαρά. Και μην νομίζεις. Και μην νομίζεις και ο ίδιος ο Ομπάμα είχε πιάσει το εαυτό του να μιλάει ρατσιστικά για τους λευκούς. Αλλά το καθημερινό το χαμόγελο της λευκής μητέρας του και είναι διάβολα για τα αδέξια και λανθασμένα λόγια του. Και να σας πω γιατί χώρισαν οι γονείς του. Ο πιο σοβαρός λόγος ήταν ότι ο παππούς του, ο πατέρας του πατέρα του, έγραψε ένα αγενές γράμμα το οποίο έλεγε ότι δεν ενέκρινε το γάμο γιατί δεν ήθελε το αίμα των Ομπάμα να αμαυρωθεί από μια λευκή γυναίκα. Σοβαρά. Και όλα αυτά τον έκαναν να πεισμώσει για να αποδείξει σε όλους ότι δεν πρέπει να παίζει ρόλο στη ζωή μας η καταγωγή, το χρώμα και η θρησκεία. Όταν πραγματικά θέλουμε κάτι, προσπαθούμε και το πετυχαίνουμε. Και έγινε όχι μόνο ο πρώτος μαύρος, ο πρώτος μη λευκός δηλαδή, ο πρώτος μη Αγγλοσάξονος, ο πρώτος Αφροαμερικάνος, ο πρώτος μη διαμαρτυρόμενος. Καλά, αφήστε τον Ομπάμα τώρα. Τι θα γίνει με τον συμμαθητή μας? Όλη η Αμερική έφερε τα πάνω κάτω και στο τέλος δέχτηκε τον Ομπάμα. Και εμείς σκεφτόμαστε να δεχτούμε ένα παιδί. Τον συμμαθητή μας. Ελάτε, πάμε να του μιλήσουμε. Λέτε. Μα δεν μιλάει ακόμα ελληνικά. Ωραία. Let's practice our English. I go. Hey, you. Welcome to our school. I'm Desmond. What's your name? I'm Asim. Asim, come. Let me introduce you to my friend. Here's Christine, Christina Maria, and Steve. Hello, Asim. Where are you from? My parents are from Kenya. They was born in London. It's my first time in Brazil, but I know a few good words. Do you like basketball? Yes, I do. I am in a basketball team. Do you like board games or only basketball? Of course, I do. I like basketball, but I love outdoor board games. I play with my parents every weekend. What about the great game, then? What game? Let's play Καλημέρα Βασία. What? Good morning, my king. Okay, but Don't worry, we'll show you.